Κάποια στιγμή λοιπόν θα πρέπει να έρθει η ώρα να εξετάσουμε γιατί η αριστερή πτέρυγα της χώρας μας είναι μονίμως με τη λάθος πλευρά της ιστορίας. Έτσι λοιπόν, αυτές τις μέρες βιώνουμε μία προπαγάνδα για τους λόγους στους οποίους η Ελλάδα δεν έπρεπε να στείλει δυνάμεις στην Κύπρο. Μην υπερασπίζοντας την Κυπριακή Δημοκρατία όπως οφείλει ως εγγυήτρια δύναμη, αλλά πέρα όλων των άλλων, τον ελληνισμό, την προέκταση του ελληνισμού που είναι το Κυπριακό κράτος. Αυτό το οποίο βανδαλίστηκε από τους Τούρκους το 1974 με το πρόσχημα της εισβολής και της παράνομης κατοχής της νήσου. Έτσι λοιπόν, μιας και όλη η Ευρώπη ουσιαστικά παραδειγματίστηκε από την Ελλάδα, από το γεγονός ότι έστειλε εγκαίρως δυνάμεις για να παρέχει μια κάλυψη, μια ομπρέλα, μια σπίδα γύρω από την Ευρώπη, γύρω από τα ανατολικά σύνορα της Ευρώπης. Η ακροαριστερή πτέρυγα της χώρας εναντιώθηκε με αυτό. Βλέπουμε ότι χώρες όπως η Βουλγαρία ζήτησε την συνδρομή της Ελλάδας για την κάλυψη της αεράμινάς της. Ενώ χώρες όπως η Τουρκία, που δείχνουν τόσο ισχυρές, ήταν ανεπαρκείς να καλύψουν τον δικό τους χώρο, ζητώντας συνδρομή και βοήθεια από τις νατοικές δυνάμεις. Με αποτέλεσμα να λαμβάνει μια συστοιχεία Patriot για να μπορέσει να αντιμετωπίσει αυτό το οποίο η Ελλάδα κατόρθωσε να πετύχει. Δέχτηκα προσωπική επίθεση λέγοντάς με ότι είμαι με την λάθος πλευρά όταν στήριζα ότι το εγχείρημα αυτό θα φέρει πολλά βήματα μπροστά την Ελλάδα. Το γεγονός ότι μου λέγανε ότι η φρεγάτα Κίμων δεν βρίσκεται στη Λεμεσό, αλλά στην βάση ακροτηρίου, αποδεικνύοντάς τους με φωτογραφικό υλικό πως η φρεγάτα, όπως μου έδειξαν αυτόπτοι μάρτυρες, βρίσκεται στο λιμάνι της Λεμεσού. Στη συνέχεια, η ψευδής είδηση ότι η φρεγάτα κατευθύνεται προς τις ακτές του Ισραήλ. Όμως αυτό είναι ψευδές για το γεγονός ότι εχθές, που θα έπρεπε να είναι στο Ισραήλ κατά αυτούς, η φρεγάτα ήταν ανοιχτά της Λεμεσού, κάνοντας εκεί πέρα επίσκεψη ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, Κυριάκος Μητσοτάκης και ο Εμμανουέλ Μακρόν. Ενδιαφέρον όμως προκαλούν και οι θέσεις της ακροδεξιάς πτέρυγας, με την κυρία Λατινοπούλου να δηλώνει πως θα έπρεπε να συμμετέχουμε ευθέως στον πόλεμο αυτό και με θερέφωνά της από κάτω να δηλώνουν σε σχόλια πως η Ελλάδα, εάν δεν πολεμήσει, είναι σαν να ητάται.